Την Κυριακή ο λαός της Ελλάδας δίνει μάχη δημοκρατίας για όλους τους λαούς της Ευρώπης. Δίνει τη μάχη της αξιοπρέπειας, της κοινωνικής δικαιοσύνης και της κοινωνικής συνοχής. Ο ελληνικός λαός δίνει μια μάχη που εγγράφεται στη μακρά ευρωπαϊκή δημοκρατική παράδοση των μεγάλων μαχών των λαών της Ευρώπης για ελευθερία, δικαιοσύνη, ισότητα, κοινωνικά δικαιώματα. Η μάχη του δημοψηφίσματος στην πατρίδα μου εγγράφεται στην τροχιά των δημοψηφισμάτων πολλών λαών για να ακουστεί η φωνή όλων μας. Οι πολίτες της Ελλάδας δίνουν τη μάχη της προάσπισης των οικουμενικών αξιών, των στοιχειωδών δικαιωμάτων των πολιτών, τη μάχη των ιδανικών της Ευρώπης. Την Κυριακή στην Ελλάδα λέμε όχι στο χθες και ανοίγουμε το δρόμο στο αύριο της Ευρώπης. Της Ευρώπης που ξεχάσαμε. Της Ευρώπης που πρέπει να είναι η Ευρώπη της ανάπτυξης, της απασχόλησης, της αλληλεγγύης, της μόνης Ευρώπης που έχει μέλλον, της μόνης Ευρώπης που αξίζει στους πολίτες της.